Ένα από τα πρώτα φαρμακεία του Βόλου ήταν του Ζαφυρίου Σφύρα, η Έλαφος, το οποίο άνοιξε το 1889. 7 χρόνια αργότερα, το φαρμακείο εγκαταστάθηκε στο καινούριο του κτίριο, στη συμβολή των οδών Κοραή και Δημητριάδος. Το 1949 μεταβιβάστηκε στο φαρμακοποιό Δημήτριο Πάνου. Τα περίτεχνα έπιπλα του φαρμακείου καταλήγουν μετά από πολλές περιπλανήσεις στην Ιταλία και το 2007 δωρίζονται από τον Μιχαήλ Πάνο στο Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο στη Θεσσαλονίκη. Το φαρμακείο του πατέρα μου ήρθε στην κατοχή του περίπου στο 49. Από εκεί και πέρα ήταν φαρμακείο Δημητρίου Πάνου. Σαν επιχείρηση, τα κομμάτια που βλέπετε εδώ, τα μαύρα, ήταν αίθουσες όπου τις κατήχαν οι γιατροί. Το πίσω μέρος της αίθουσας είχε παρασκευαστήριο φαρμακοτριφτών που λέγαμε του φαρμακείου. Όταν πρωτοπήγα στο φαρμακείο του πατέρα μου ήμουνα και πιανόμουν από αυτό το καγκελάκι. Ήμουνα έτσι, εκεί. Φτιάχτηκε από ξύλα πηλιορίτικα καρυδιά, αλλά με αυστριακούς τεχνίτες. Πιστεύω ότι είναι και μοναδικό, αλλά και ποιοτικά άριστο, διότι δεν έχει ούτε μια τρυπούλα, ούτε σαράκι, τίποτα, 150 και χρόνια. Η σημερινή πόλη του Βόλου άρχισε να χτίζεται έξω από το παλιό κάστρο λίγο μετά το 1830. 2 χρόνια μετά την απελευθέρωση της Θεσσαλίας, το 1883, ιδρύθηκε ο Δήμος Παγασσών, που αργότερα μετονομάστηκε σε Δήμο Βόλου. Η ανάπτυξη της νέας πόλης του Βόλου ήταν ραγδαία, διαθέτοντας κεφάλαια, εργατική δύναμη, διευρυμένη εσωτερική αγορά και προσβάσεις στις πρώτες ύλες μέσω του λιμανιού και του σιδηροδρόμου. Γρήγορα, η πόλη θα εξελιχθεί σε αστικό και βιομηχανικό κέντρο, ενώ παράλληλα με την οικονομική άνθηση επήλθε σημαντική πολιτισμική και κοινωνική δραστηριότητα, καθώς και η δημιουργία του πρώτου εργατικού κέντρου στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι στο Βόλο υπήρχε μια προοδευτική διανόηση, όχι στο εργατικό κίνημα, αλλά παντού. Και πιστεύω ότι αυτή η προοδευτική διανόηση έδωσε τα ερεθίσματα εκείνα, ώστε να δημιουργηθούν οι συνεταιρισμοί σε όλα τα επαγγέλματα. Το πρώτο διοικητικό συμβούλιο του Συλλόγου, του Φαρμακευτικού Συλλόγου Μαγνησίας, ήταν και το πρώτο του Συνεταιρισμού Φαρμακοποιών Θεσσαλίας, και αυτό δίνει το στίγμα στο ότι υπάρχει μία άρρηκτα δεμένη σχέση ανάμεσα στο συνδικαλιστικό φορέα τον φαρμακευτικό και στο επιχειρήν που είναι ο προμηθευτικός συνεταιρισμός. Τομή στην ιστορία του φαρμακευτικού λειτουργήματος στην Ελλάδα αποτελεί η σύσταση του Συνεταιρισμού Επιστημόνων Φαρμακοποιών Θεσσαλίας, περιορισμένης ευθύνης, με έδρα το Βόλο Μαγνησίας στις 7 Μαρτίου του 1930. Η συνεταιριστική οργάνωση εξυπηρετεί τους φαρμακοποιούς όλης της περιφέρειας των επαρχιών Βόλου και Αλμυρού, προμηθεύοντάς τους με προϊόντα φαρμακευτικών οίκων και βιομηχανιών εσωτερικού και εξωτερικού, απομακρύνοντας τους μεσάζοντες. Πρόκειται για το πρώτο στην Ελλάδα συνεταιριστικό εγχείρημα φαρμακοποιών. Από τον πατέρα σας εσείς τι θυμάστε ως φαρμακοποιό και ως συνεταιριστή, δηλαδή είχε κάποιο ρόλο που... Ότι ήταν κατά τη διάρκεια πολλών ετών μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Από αυτά που λέει και ο θείος μου αλλά και ο πατέρας μου ήταν ότι οι γιατροί παλιά δεν είχαν ιατρία όπως είναι τώρα. Άρα ένας γιατρός τότε ήταν εύκολο να έχει πρόσβαση στον ασθενή του αν ήταν σε ένα φαρμακείο
όπου ο ασθενής ερχόταν, έλεγε με πονάει κάτι και έλεγε από εδώ είναι ο γιατρός να σε εξετάσει. Την άδεια τώρα, τότε την πήρε λόγω της έλευσης των προσφύγων εδώ. Και αύξηση του πληθυσμού. Την άδεια ιδρύσεως φαρμακείο. Ήταν κλειστές. Ήταν κλειστό το επάγγελμα. Μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, εγκαταστάθηκαν πολλές οικογένειες προσφύγων στην άκρη της αναπτυσσόμενης πόλης του Βόλου, στη σημερινή περιοχή της Νέας Ιωνίας. Το 1924 ιδρύεται το πρώτο φαρμακείο στην προσφυγική Νέα Ιωνία από τον Λεωνίδα Νησιώτη. Η ίδρυση σταδιακά περισσότερων φαρμακείων στο Βόλο, αλλά και δημοτικών και κρατικών υγειονομικών μονάδων, οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Ιδιαίτερα σε δύσκολες εποχές, όπως ήταν η επιδημία της χολέρας το 1854, η έλευση προσφύγων, η Ιταλογερμανική κατοχή, η εξάπλωση αφροδισίων νοσημάτων, ο εμφύλιος πόλεμος και οι σεισμοί του 1955 δημιούργησαν αυξημένες ανάγκες για υγειονομική περίθαλψη. Όταν ανακοίνωσα στους γονείς μου ότι θα γίνω φαρμακοποιός, γυρνάει η μάνα μου και λέει: «Παιδάκι, αργαλαστιώτησα από το Πήλιο. Είσαι με τα σωστά, για να μιλήσω και πηλιορίτικα. Πού θα βρούμε 3.000 λίρες να σας ανοίξουμε φαρμακείο?» Απαντώ εγώ: «Μάνα, δεν ξέρω πού θα βρούμε 3.000 λίρες ή όσες χρειαστώ για να ανοίξουμε φαρμακείο, αλλά εγώ θα γίνω φαρμακοποιός». Ήταν μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΔΟΣΥΠΘΕ, ήταν στον Φαρμακευτικό Σύλλογο, έκανε γραμματέα στο Σύλλογο, έγινε πρόεδρος 1 ή 2 φορές, δεν θυμάμαι. Έλειπε αρκετές ώρες από το σπίτι και από το φαρμακείο φυσικά. Μετά εξελέγει στο Πανελλήνιο Φαρμακευτικό Σύλλογο. Και οι γιατροί όταν μαζεύονται, ξέρετε, και συζητάνε όλο ιατρικά θέματα. Αυτά τα ιατρικά θέματα εγώ τα ρούφαγα. Δεν έκανα βέβαια το γιατρό προς Θεού, μην φανταστείτε κάτι τέτοιο. Αλλά για απλές περιπτώσεις ήταν δυνατόν να βοηθήσω έναν άνθρωπο να γλιτώσει το έξοδό του από τον γιατρό. Ναι. Έγινε αντιληπτός. Ένα ιστορικό φαρμακείο που ξεκίνησε περίπου το 1880 ήταν του Ανδρέα Χατζιαναγνώστου. Το φαρμακείο θα αλλάξει αρκετά συγγενικά χέρια και το 1968 θα πωληθεί στη Νίκη Παπαθανασίου, μία από τις πρώτες γυναίκες φαρμακοποιούς του Βόλου. Στο συνεταιρισμό μπήκα αμέσως. Αλλά και οι περισσότεροι και οι καινούργοι που ερχόντουσαν, όλοι γραφόντουσαν. Δεν ξέρω να ήταν κανένας εκτός συνεταιρισμού. Κατά κάποιον τρόπο ήσουν υποχρεωμένος να μπει στο συνεταιρισμό, γιατί δεν μπορούσες να τα έχεις όλα τα φάρμακα και σε ποσότητες που δεν ήξερες αν θα τις χρειαστείς. Υπήρχαν και ιδιωτικές φαρμακαποθήκες, αλλά όλοι θέλανε να είναι πιο σίγουροι. Τώρα τα περισσότερα φαρμακεία έχουν γίνει σούπερ μάρκετ. Με καλλυντικά, με ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Και ο ίδιος ο φαρμακοποιός σπάνια βρίσκεται στη θέση του. Ελάχιστοι είναι εκείνοι που έχουν έτσι επαφές με τους πελάτες και αυτό είναι πολύ άσχημο. Οι παράγοντες φάρμακα κατά κάποιο τρόπο προτιμούσαν τον συνεταιρισμό, διότι ο συνεταιρισμός τα έπαιρνε μαζικά όλα αυτά. Μαζικά όμως του λέγαμε: κάνει και καμιά έκπτωση παραπάνω. Κάνε εκεί που κάνεις 3%, κάνε το 5%. Το πρώτο πλεονέκτημα είναι ότι διαχειρίζεσαι τη δική σου επιχείρηση. Το δεύτερο είναι ότι δεν είσαι υπό τον ιδιώτη φαρμακοποθηκάριο, ο οποίος σε εκβιάζει να παίρνεις φάρμακα από αυτόν και να είσαι και στη διάθεσή του ποια φάρμακα θα σου δώσει. Ο συνεταιρισμός μοιράζει τα φάρμακά του. Όταν υπάρχουν κάποιες ελλείψεις, δίνει σε όλους τους φαρμακοποιούς και δεν είναι στο κέφι του φαρμακοποθηκάριου να σου δώσει ή να μην σου δώσει κάποιο φάρμακο. Χωρίς τους συνεταιρισμούς, πραγματικά η φαρμακοποιοί θα ήταν έρμεα των εταιριών. Γιατί εμείς εξυπηρετούμε όλους τους συναδέλφους. Δηλαδή είμαστε ισότιμα μέλη. Δεν έχει κανένας μετοχές παραπάνω. Έχουμε όλες τις ίδιες μετοχές. Είμαστε 180 μέλη, έχουμε 180 μετοχές. Ίσως έπαιξε ρόλο και το επιστημονικό υπόβαθρο των φαρμακοποιών, έτσι ώστε οι συνεταιρισμοί να διατηρηθούν μέχρι τα τώρα και να συνεχίσουν, ας πούμε, και να προωθούν και την ίδρυση και άλλων συνεταιρισμών. Γι' αυτό και η ΟΣΦΕ πάει πολύ καλά.
Ο Συνεταιρισμός Φαρμακοποιών Θεσσαλίας δίνει διαρκή αγώνα να ορθοποδήσει και να προασπίσει την οικονομική υπόσταση των μελών του, εφοδιάζει απρόσκοπτα τα φαρμακεία τους, επενδύει σταδιακά σε στόλο οχημάτων, εξυπηρετεί καθημερινά όχι μόνο το αστικό κέντρο του Βόλου, αλλά και το Πήλιο, την νοτιοδυτική Μαγνησία και φυσικά τα νησιά των Βορείων Σποράδων. Η πορεία του ΣΥΦΤΗ ήταν σταθερή, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα από το 81 που ήρθα, κανένα απολύτως πρόβλημα. Πρόεδροι που λέγανε ήταν ο Μόρφης που ήταν ο Γιώργος που ήταν το 1963. Μετά ανέλαβε ο Λάμπρο και μετά ανέλαβε ο Τανός ο Γεώργιος. Μετά τον Τανό μπήκε ο Βυζιώτης ο Νικόλαος και μετά μπήκε ο Καρακάνας Ιωάννης, ο Καρατζίκας, ο Άλκης, ο Λατζόνης Αποστόλης και ο Χαραλαμπίδης και τώρα έχουμε τον κύριο Κατσόπουλο. Ήμασταν μέσα στο Βόλο, για την ακρίβεια στην οδό Σέφελ. Πριν από εκεί είχε αλλάξει άλλες δύο τοποθεσίες, πάλι μέσα στο κέντρο του Βόλου. Ωστόσο, επειδή ήταν ένας συνεταιρισμός και μια επιχείρηση που αναπτύσσονταν, οι χώροι πάντα αναζητούσαν μεγαλύτερους χώρους, γιατί δεν φτάναν ούτε με την αύξηση του προσωπικού που κάναμε αργότερα, ούτε με τις ανάγκες του όγκου των φαρμάκων που προέκυπταν. Το 2011 ο συνεταιρισμός εγκαθίσταται στις νέες, υπερσύγχρονες ιδιόκτητες εγκαταστάσεις του στην πρώτη βιομηχανική περιοχή Βόλου. Πολύ σύγχρονες εγκαταστάσεις με το ρομπότ μας, το οποίο βγαίνουν ηλεκτρονικές παραγγελίες, ηλεκτρονικές οι περισσότερες φτάνουν από τα φαρμακεία και είμαστε γενικώς σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο, όχι μόνο στους συνεταιρισμούς, αλλά γενικώς στο επίπεδο της χονδρικής αλυσίδας του φαρμάκου. Η καθημερινότητα έχει πολύ ένταση, γιατί βγάζουμε πάρα πολλά δρομολόγια, ανά μία ώρα βγάζουμε δρομολόγια για τα φαρμακεία. Ο στόχος μας είναι επάρκεια φαρμάκων καλή εξυπηρέτηση και τέλειο σέρβις. Οι υπάλληλοι πιστεύω ότι είναι η ραχοκοκαλιά του συνεταιρισμού. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε περάσει από πάρα πολλά πόστα. Λειτουργεί σαν μια αλυσίδα. Σαν προσωπικό λειτουργούμε ως μια οικογένεια, ως μια ομάδα. Παίρνουν εμένα συνάδελφοι μου που συνεργαζόμαστε από κοντινά φαρμακεία, τα οποία δεν είναι συνεταιρισμένοι και με ρωτάνε για αν μπορώ να τους εξασφαλίσω ένα φάρμακο που εκείνοι αδυνατούν. Και εγώ ενδεχομένως να μπορώ. Αυτό είναι κάτι που είναι πάρα πολύ ωραίο. Το συνεταιριστικό που έχει κάποιος στο μυαλό του. Ο Συνεταιρισμός Φαρμακοποιών Θεσσαλίας ενστερνίζεται και περιφρουρεί μέχρι και σήμερα τις αγωνίες παλαιότερων και νέων φαρμακοποιών που εμπνέονται από τις συνεταιριστικές αξίες και τα ιδανικά που τις χαρακτηρίζουν, δίνοντάς τους παράλληλα την όθηση και την υποστήριξη που χρειάζονται στο σύγχρονο ανταγωνιστικό περιβάλλον της εποχής μας. Στους καινούριους φαρμακοποιούς θα έλεγα να έχουν προσωπική επαφή με τον πελάτη τους. Δεν μπορώ να φανταστώ τη λειτουργία των φαρμακείων χωρίς την λειτουργία των συνεταιρισμών. Προσφέρει πολλά πλεονεκτήματα σε αυτούς που είναι μέρη. Ήταν η σωτηρία των φαρμακοποιών του Βόλου. Θεωρώ την επιχείρηση αυτή σαν να είναι το δικό μου σπίτι.